Λοιπόν, παιδιά, θα κάνω σήμερα στο κανάλι μου, θα κάνουμε 3 διαφορετικά part. Ωραία. Το κάθε part θα είναι ένα μάθημα. Πρώτο part με τη γλώσσα, δηλαδή την έκθεση που έχουμε να κάνουμε. Αντίγραφες εκθέσεων, αντίγραφες εκθέσεων. Λοιπόν, αυτό δεν θα σας πω τι θα γράφω, γιατί ξέρω μερικοί θα το κρατήσω για το τέλος. Θα το μάθετε από κοντά τι έχω γράψει. Οπότε ξεκινάμε. Κάνω ένα δικό μου ταξίδι όπως εγώ το φαντάζομαι. Παίρνουμε μολυβάκι και γόμα. Αυτά τα 3 part τα κάνω γενικά για μερικούς που λένε ότι δεν διαβάζω, δεν γράφω. Παιδιά, αυτό για εσάς. Αν το θυμήθηκα, μισό. Θα σας δείξω και τα ρήματα που είχαμε μια φορά. Λοιπόν, παιδιά, εδώ είναι τα ορίστε τα ρήματα. Ενεργητική φωνή, παθητική φωνή. Ορίστε, παιδιά. Ορίστε. Μισό να αλλάξουμε εδώ. Κάνω ένα δικό μου ταξίδι όπως εγώ το φαντάζομαι. Θα ξεκινήσουμε με ένα πρόλογο. Ωραία. Εγώ θα πω για... θα μάθετε τι θα πω. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε ένα ταξίδι με μια βάρκα. Οπότε ξεκινάμε. Μισό, παιδιά, πρέπει να ξέσω το μαλλιό μας. Ωραία, συνεχίζουμε. Η δική μου, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε και γράφουμε. Πάμε. Ωραία, το γράψαμε. Ορίστε. Τώρα για το φως θα το έχω έτσι λόγω δεν φαίνεται, μισό. Εδώ. Να δω. Φαίνεται, ωραία. Sorry. Τελικά, παιδιά, αυτή ξεστρέχει και γόμα. Είναι για σένα. Τώρα πάμε για την δεύτερη παράλογο του πρόλογο. Πάμε. Λοιπόν, παιδιά, γράψαμε και την δεύτερη παράγραφο. 1, 2 παράγραφοι. Και τώρα πάμε για το μεγάλο κομμάτι των νησιών. Λοιπόν, τα νησιά έχουμε άλλα 2 παράγραφους. Τα νησιά και την τελευταία παράγραφο. Αυτή θα σας την πω. Ως τότε πάμε να γράψουμε και την άλλη παράγραφο. Λοιπόν, παιδιά, μόλις τελείωσε
Και την τρίτη παράγραφο με τα νησιά. 1, 2, τρίτη πάει ως εδώ κάτω. Ξέρω ότι τα γράμματα φαίνονται καλή επειδή είναι και ανάποδα. Μπορώ να το χαμηλώσω λίγο. Φως, ωραία. Ορίστε. Ο παλάκια καεί φως. Ανοίγω φως. Ωραία. Τώρα πάμε για το τέλος. Καλώς παιδιά, είπαμε ότι είναι κάνω ένα δικό μου ταξίδι όπως εγώ το φαντάζομαι, σωστά. Οπότε εγώ δεν το κάνω στην πραγματικότητα, το φαντάστηκα. Οπότε αυτό θα το κάνω spoil. Θα γράψω ώσπου με φώναξαν οι γονείς μου για να πάμε στο σπίτι. Αυτό είναι ωραία. Ξεκινάμε να το γράφουμε. Τώρα αυτή τη στιγμή θα με βλέπετε. Ώσπου οι γονείς μου με φώναξαν να πάω στο αμάξι για να πάμε σπίτι. Λοιπόν παιδιά, συνεχίζουμε. Παιδιά, το βλέπετε και εσείς αυτό. Παιδιά, λοιπόν, μια γρήγορη. Λοιπόν, θα κάνουμε το part 2 για τα μαθηματικά και το part 3 για την ιστορία. Τα λέμε!